Ορίστε ο τριπλός γκουφοχυμός, κύριε. Α, τριπλός γκουφοχυμός, έτσι. Δεν είναι κακή ιδέα να πάρω κι εγώ. Τώρα μάλιστα. Γκαρσόν, φέρε μας μία από τα ίδια. Ορίστε. Α, Πάτρικ την έκανε τη δουλειά του. Ήδη νιώθω καλύτερα. Ναι. Γκαρσόν, φέρε μας άλλο ένα από τα ίδια. Κύριε Γκαρσόνη, άλλα δύο παρακαλώ. Γκαρσόν! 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 Πού τους βρίσκω όλους αυτούς?